Χουχούμης. Ο Πέτριτς. Ο Μπέργκ. 1-0. Άνοιξε το σκορ στο 9. Ωραία σέντρα του Μλάντεν Πέτριτς. Μπέργκ. Τριανταφυλόπουλος έξω. Ωραία, υποδέχθηκε την μπάλα ο Ζέκα, ελευθερώνεται ο Πέτριτς, έχει πολύ χώρο ο Σπυρόπουλος. Δοκιμάζει άστοχο σουτ στο 48. Κλωναρίδης. Καρέλης, Κλωναρίδης out. Με κόντρα είναι κόρνερ στο 65. Ντίνας. Άνοιξε το κοντρόλ. Νομίζω όμως ότι δεν πρόλαβε. Πρόλαβε τώρα. Τελικώς πρόλαβε και έκανε τη σέντρα για να διώξει ο Ακπαρίδης. Συνεργασία με τον Ατζαγκούν, αποδέκτη, έχει βγει ο Ανδρούτσος, θέλει να τον περάσει και τελικώς κόρνερ. Στο 79, 10ο στο μάτς, 4ο για τον Παναθηναϊκό, Ντίνας εκτέλεσε, η κεφαλιά out, Τριανταφυλόπουλος στο 79. Ντίνας εκτέλεσε. Ατζαγκούν και τελικώς το πλασέ στον Ανδρούτσο, η ευκαιρία χάθηκε. Το σουτ του Κλωναρίδη, κέρδος στο κόρνερ, μένει το 1-0 στο 82. Τριανταφυλόπουλος και Ατζαγκούν βγάζουν όλο το 90 λεπτό καθώς φαίνεται. Κλωναρίδης καλύπτεται, θέλει να γυρίσει και να απειλήσει. Ο Ντίνας κάνει τη σέντρα, ο Ατζαγκούν θέλει να προλάβει. Τώρα βγήκε η μπαλά.